Γεια σας παιδιά, ποιος δεν με ξέρει. Είμαι η Βάσια και όσο να μου φωνάζετε Βασιλική όπως θέλετε. Σήμερα θα παίξουμε Roblox όπως βλέπετε. Και όπως βλέπετε το όνομά μου είναι αυτός. Και έχω πόσους φίλους, δηλαδή 23. Και σήμερα όποιος δεν με ξέρει πάτε στο like, γράψτε και το like για να μην κάνετε το καινούργιο μας βίντεο. Σας αφήνω 3 δεύτερα. 1, 2, 3. Σας εμπιστεύομαι, μπράβο. Πατήστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα πάμε πάνω στη κλινάδα μας, γιατί δεν είπα να περιμένει. Ελευθερία μου ακούς? Ναι. Ωραία, ήδη. Σήμερα θα παίξουμε τρενάκια. Ναι. Τέλεια, τέλεια. Και γίνεται ένας πανικός. Πώς θα φύγουμε? Και σήμερα στο αυτοκίνητο με έβγαλες τώρα. Δεν βλέπεις. Πού είσαι? Μάμα, τρενάκι. Μονάχα. Είναι μαμά. Πού είσαι μαμά? Πήγαινε σε μπροστά. Καλά, Διάννα. Εγώ θέλω να πάω στη Μανώνη μια φορά. Είσαι σε μπροστά. Δεν γίνεται το μονό. Πρέπει να φύγουν όλα τα άτομα. Δεν. Περιμένουμε. Αλλά τι είναι αυτό με το σλάιμ? Έτσι τι είναι το σλάιμ? Τι είναι το σλάιμ? Ναι, τώρα όμως με ενοχλείτε. Αυτός. Ξεκινάω να φύγω λίγο μακριά από εδώ και βάλω και εσύ τα παρατάω όλα, εντάξει. Γιατί το κάνω αυτό, τώρα. Εγώ πάω. Α, έκανε. Αντίο. Ωραία. Περιμένω τώρα εδώ. Έλα, έχεις πάνω. Προχώρα. Έλα, δηλαδή. Ναι. Περιμένω εγώ. Ωραία, κοιμάσαμε. Δυστυχώς όσο τρίτη. Δεν με νοιάζει. Είναι 4 άτομα στο ίδιο μέρος. Εγώ λέω να πάμε μαζί. Εγώ θέλω να πάω. Και λέω εσύ προχώρα. Οκ, γεια. Αυτοί ξέρω ότι μπορεί να βγουνε. Να, ένας έφυγε. Τέλειο. Είναι τέλειο. Πού είμαι εγώ? Πίσω, τρίτη. Κάτσε για να έρθεις πιο κοντά σε εμάς. Τάπα το βελάκι. Να πας στο 28. Πήγες στο 28. Να. Γιατί είσαι πολύ. Κάτσε να έρθεις πιο κοντά σε εμάς. Γιατί. Α, κολλήσαμε! Γιατί πάτε stop για να έρθεις πιο κοντά σε εμάς. Οι άλλοι δεν ξέρω ποιοι είναι, αλλά εντάξει. Τι κάνει το μάτι? Γιατί είναι αυτοί? Περιμένω το. Σε περιμένω λίγο, δεν θέλω να είσαι πολύ πίσω. Θα κολλήσω όλους εγώ τώρα. Για να φύγουνε. Ποιος είσαι? Γεια. Γεια. Ναι. Τέλος πάντων. Σταμάτα, γιατί δεν σταματά? Μπράβο. Περιμένουμε. Εγώ πήγα στο 31. Όχι, δεν πιστεύω. Εσύ είναι πραγματικά βλάκας. Που εντάξει, εγώ δεν θέλω να μην φαντάμε σε αυτούς. Θέλουμε να είμαστε τώρα που είναι και άδειο. Κοίτα, η κοιλιά πήγε ο κόσμος. Ναι. Κάτι θα κάμα, εγώ. Έλα, γιατί σε προλαβαίνουν γρήγορα, ελευθερία. Α, κάτσε να περάσουν οι άλλοι.
Ωραία. Έλα. Επιτέλους, πάμε. Ναι, παιδιά, είναι τέλειο. Παιδιά, θα σας επιστρέψω λίγα δεύτερα γιατί έχουμε ώρα να φύγουμε. Γεια. Εντάξει, παιδιά, επιστρέψαμε. Εδώ είμαστε εμείς. Μ' ακούς? Ναι. Ωραία. Όπως βλέπετε το πυργάκι εκεί πέρα είναι. Ένα αμάξι εκεί βλέπω. Γιατί δεν πήγαμε με τα αμάξια? Δεν ξέρω. Καλά. Εντάξει, τώρα θα πάω με πιο πολύ ταχύτητα. Πήγα στο 37 εγώ. Κι εγώ. Είσαι εσύ, είσαι στα χιλιόμετρα μακριά. Κάτσε, πατάω στο πηγαίνω να με φτάσεις. Οπα, δεν μπορώ να το πατήσω. Καλώς έφτασα. Πάνε! Είναι μονό. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Να κάνουμε τετραπό, να πάρουμε ποσάκι. Έλα, είμαι πίσω. Δεν είναι πίσω. Οκ. Εντάξει, θα το πάμε στο διπλό. Θα το πάμε στο διπλό. Κάτσε να ησυχήσεις το μπροστά. Κάτσε, stop λίγο. 37. Έτσι. Πάμε στο διπλό. Κάτσε και οι άλλοι μαζί μας. Φίλοι, θα έχουμε παρέα. Μάλλον θα πραγματίσουμε να δούμε αυτό το κορίτσι. Δεν το νομίζω, κοιτά. Σταματάμε. Bye, κορίτσι. Κοίτα, τι έκανε? Όχι, θα βελχονισμό. Τον έφαμε που με δείχνω. Τα πεθάνει. Στη στροφή τώρα το χαμηλώνουμε. Η κοπέλα βαρέθηκε. Κοίτα πώς είμαστε. Α, τι γλυκούλες. Α, κάτω να κάνουμε μια φωτογραφία. Εδώ αυτό όμως. Ποιος θέλει το κάνει αυτό? Τράβηξα μια φωτογραφία. Δεν ήταν έτσι τα παιδιά. Όπα! Πώς μας το έκανε αυτό? Η άλλη κοπέλα. Έλα τώρα, εντάξει, δεν είναι καθόλου. Έλα να πάμε με αυτόνα. Κοίτα. Μπράβο. Τι σοβαρά. Είσαι με τη γάτ. Πάμε που θα έκανα. Είμαστε 4. Ναι. Είμαστε. Έλα. Όχι πάνε αυτή εκεί πέρα. Απλήκα. Ρε φίλε, θέλω εγώ να κάτσω δίπλα ζω. Εντάξει, τους αρχίζει τους μπροστά. Όχι, το 60. Τι κάνει, ηλικιός, δεν μπορώ. Εγώ, βοήθησε, θα με πατήσει. Έλα γρήγορα. Πάμε διπλά. Θα είμαι πρώτη εγώ. Δίπλα, έλα γρήγορα. Μην πας πολύ κοντά. Μπράβο, εκεί. Γρήγορα. Κάνω. Κάτσε, έρχεται άτομο. Κάτσε, έρχεται άτομο. Έτσι πάμε κάνει. Άτσε τριπλό έκανες. Εγώ νομίζω τριπλό. Διπλό. Πήγα να γίνει πάλι κάτι. Δεν σταματήσαμε να πάρουμε εκείνα. Πώς θες να ξέρω. Όπα. Μόλις τώρα σκότωσες άνθρωπο. Όχι, γιατί το σταματάει. Δεν το αρχίζει. Θέλει να... Δεν λες να. Θέλει να έρθει το άτομο. Συγγνώμη, θα πηγαίνουμε τώρα πίσω. Εντάξει. Άντε. Λύσια. Και σηκώνεται. Τώρα είναι παιδιά. Και τι σηκώθηκες?
Καλά. Γιατί σηκώθηκες? Από άρχισα. Δεν έπρεπε να σηκωθείς, εντάξει. Δεν υπήρχε. Δεν τρέχω. Α, τι είναι διπλό. Τι θα πάρω. Α, είναι δύο. Ας πάμε στο... αυτό το διπλό, το διπλό. Όχι μαζί με αυτόν. Α, δεν θέλω μαζί με αυτόν. Ας πάμε στο τριπλό. Στο τριπλό. Υπάρχουν και το τριπλό. Έλα τώρα, σηκωθού. Θα το σηκωθού. Άσου. Αυτή είσαι. Έλα γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Μπράβο. Σκηνό. Θέλω να κάτσω δίπλα σου. Τώρα εντάξει, είστε πίσω, είστε τα παιδάκια μου. Αν εντάξει, προχωρήστε να δείτε. Δεν φυλάει, πήγε να έρθει άλλος. Δεν ήρθε όμως. Νομίζω, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και ελπίζω να σας άρεσε. Όταν φτάσουμε στα κάστρα, θα δείτε τι θα κάνουμε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και ελπίζω να σας άρεσε. Αντίο! Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Σας αγαπώ πολύ! Αντίο!